Γιατί επιλέξατε να έρθετε στη Χαλέπα? Είναι γνωστό ότι η επιλογή μου έγινε γιατί η πίεση των παιδιών που διοικούν τη Χαλέπα ήταν ασφυκτική, η αγάπη τους τόσο μεγάλη και δεν μπορούσα να αρνηθώ αυτή την πρόκληση και είπα να βοηθήσω και εγώ από τη μεριά μου όσο μπορώ την προσπάθεια που θέλουν να κάνουν οι ανθρώποι της Χαλέπας για ό,τι καλύτερο για την ομάδα και για την περιοχή της Χαλέπας. Οι στόχοι της ομάδας για φέτος? Οι στόχοι της ομάδας για φέτος, από ό,τι μου είπαν οι ανθρώποι εδώ και συμφωνήσαμε σε αυτό, είναι πρωταθλητισμός. Η ομάδα θα ενισχυθεί? Ήδη έχει ενισχυθεί με κάποια παιδιά. Οι διαβεβαιώσεις που έχω από τον πρόεδρο και από τη διοίκηση γενικά είναι ότι θα ενισχυθούμε όσο μπορούμε καλύτερα για να πετύχουμε τους στόχους μας. Ευχαριστώ πολύ.